Coach, η ομάδα μας νίκησε, πέτυχε την πρώτη της νίκη στην ιστορία της στην Α2, επικράτησε του ΑΕΤΟΥ 83-66. Πες μας δύο λόγια για το παιχνίδι. Κοίταξε, καταρχήν για μας αυτό που μεγαλύτερος αντίπαλος πέραν του ΑΕΤΟΥ ήταν και το άγνωστο. Δεν είχαμε δει την ομάδα, είχε καινούριο προπονητή τις τελευταίες 15 μέρες, δεν είχε παίξει και στην πρεμιέρα, οπότε ήταν αδύνατο να έχουμε εικόνα από επίσημο παιχνίδι της ομάδας. Και το μόνο σκάουτινγκ που μπορούσαμε να κάνουμε ήταν τα ατομικά στοιχεία των παικτών. Θεωρώ ότι στο πρώτο ημίχρονο μπήκαμε όπως έπρεπε στην έδρα μας. Βέβαια, είχαμε κάποια προβλήματα στην άμυνα και αυτό είναι λογικό, διότι όπως προείπα, δεν είχαμε εικόνα, δεν είχαμε σκάουτινγκ να ξέρουμε τι μπορεί να κάνουν, πώς μπορούν να κινούνται στα επιθετικά πλάνα του προπονητή της. Στο δεύτερο ημίχρονο, πηγαίνοντας στα αποδυτήρια, είχαμε δει τι μπορεί να κάνει ο ΑΕΤΟΣ, ποια συστήματα μπορεί να παίζει. Κάναμε όσο μπορούσαμε κάποιες βελτιώσεις, με αποτέλεσμα να δυναμώσει η άμυνά μας, που ήταν και το κλειδί. Δεδομένου ότι δεχτήκαμε στο δεύτερο ημίχρονο να πατώμε 26 πόντους και μπροστά, σημειώνοντας και εύκολα καλάθια, είτε χαμημένα από το λοποστ, είτε από την περιφέρεια, επιβάλαμε πλήρως το ρυθμό μας και φτάσαμε σε μια νίκη δίκαιη. Διότι πιστεύω ότι κατά 90% επικρατήσαμε σε όλους τους τομείς του παιχνιδιού. Συγχαρητήρια στους παίκτες για την προσπάθεια που έκαναν. Ήταν το πρώτο επίσημο παιχνίδι και όπως καταλαβαίνετε, το πρώτο επίσημο παιχνίδι στην έδρα μας. Και πάντοτε αυτό και περιέχει πάντοτε ένα στοιχείο άγχους. Τα παιδιά το ξεπέρασαν. Τώρα πλέον θα χαρούμε την νίκη απόψε. Από αύριο θα ξεκουραστούμε και τη Δευτέρα κεφάλια μέσα για το επόμενο μάτς που είναι με τον Ερμίδα Αγκαδά στη Θεσσαλονίκη. Και η νίκη και η ήττα για μας κρατάει πάντοτε 24, τίποτα παραπάνω. Ο κόσμος ήταν στο πλευρό σας. Σας στήριξε σε αρκετά σημεία του παιχνιδιού. Έκανε στιγμή την παρουσία του. Τι έχετε να πείτε για τον κόσμο? Έχω πει όλες τις φορές που μιλάω για τον Εθνικό, πάντοτε κάνω ιδιαίτερη αναφορά για τους φιλάθλους του. Σήμερα πραγματικά έπαιξε καταλυτικό ρόλο στις αρχές του τρίτου δεκαλέπτου, όπου βρεθήκαμε να είμαστε πίσω 5 πόντους. Μας έδωσε ιδιαίτερη όθηση ώστε να δυναμώσουμε την άμυνά μας. Μας έδωσε αυτό το έξτρα που χρειαζόμασταν ώστε να βάλουμε κάποια εύκολα καλάθια και να φτάσουμε στην επικράτηση. Ο κόσμος του Εθνικού αναμφίβολα μπορεί να αποτελέσει και αποτελεί τον έκτο παίκτη της ομάδας και τον ευχαριστούμε και να είναι σίγουροι ότι θα κάνουμε τα πάντα για να τους κάνουμε υπερήφανους. Σε ευχαριστώ.